Μία τραπεζική κατάρρευση χωρίς προηγούμενο για τη χώρα μας ζημιώνει τους Έλληνες φορολογούμενους με περισσότερα από 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Κι όμως, ύστερα από 13 χρόνια, το πόρισμα της ελληνικής δικαιοσύνης ήταν πως κανένας απολύτως δεν έφταιγε γι' αυτό. Οριστικά και αμετάκλητα. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τι ακριβώς συνέβη με το σκάνδαλο της Proton Bank, η οποία όταν ξεκίνησε να παραπέει, καλωσόρισε ένα νεαρό και δυναμικό επιχειρηματία στο πηδάλιο, που υποσχόταν να της αλλάξει ρότα. Κατέληξε όμως σε ένα τεράστιο οικονομικό σκάνδαλο και μία από τις μεγαλύτερες ποινικές υποθέσεις της τελευταίας 20ετίας στον ελληνικό τραπεζικό χώρο. Και όλα ξεκίνησαν με μία τράπεζα εξ αρχής προβληματική. Η Proton Bank ποτέ δεν προσπάθησε να γίνει μία ακόμα μεγάλη συστημική τράπεζα. Από την ίδρυσή της το 2001 και την έναρξη της λειτουργίας της το 2002, είχε σχεδιαστεί για να λειτουργήσει σε μία εξειδικευμένη αγορά. Έδωσε έμφαση στην επενδυτική τραπεζική, τις χρηματοοικονομικές συμβουλευτικές υπηρεσίες και την αγορά εταιρικών ομολόγων. Με άλλα λόγια, έψαχναν λίγους και μεγάλους πελάτες, όχι πολλούς και μικρούς. Όμως, η Proton δεν ανέπτυξε ποτέ εκτεταμένο δίκτυο καταστημάτων ή ευρύ χαρτοφυλάκιο καταθέσεων. Είχε χαμηλή αναγνωρισιμότητα από το μέσο πολίτη. Συνολικά, δεν πρόσφερε κάποιο σαφές ανταγωνιστικό πλεονέκτημα έναντι των μεγάλων τραπεζών. Ύστερα, ήρθε η χρηματοπιστωτική κρίση του 2008 και αποκάλυψε τα αδύναμα σημεία του μοντέλου της Proton. Εκτός από την έλλειψη σταθερής καταθετικής βάσης και τους περιορισμένους πόρους ρευστότητας, η τράπεζα ήταν εκτεθειμένη και σε υψηλού κινδύνου επενδυτικά προϊόντα. Όλα αυτά άρχισαν να δημιουργούν προβλήματα στην κεφαλαιακή επάρκεια της τράπεζας. Μη βλέποντας καλύτερη διέξοδο, οι βασικοί μέτοχοι πούλησαν πλειοψηφικό πακέτο μετοχών στην Τράπεζα Πειραιώς. Σκοπός ήταν η μετέπειτα απορρόφηση της Proton από τη συστημική τράπεζα. Ύστερα όμως, η Proton έκανε αίτηση να μπει στο πρόγραμμα βοήθειας της ελληνικής κυβέρνησης. Ως εκ τούτου, ακύρωσε τη συμφωνία για την απορρόφηση, με τη σύμφωνη γνώμη της Πειραιώς. Τελικά, στα τέλη του 2009, εμφανίστηκε ένας απομηχανής θεός. Ένας εξαιρετικά επιτυχημένος νεαρός επιχειρηματίας, μόλις 37 ετών, που όμως φαινόταν να έχει τα προσόντα να αλλάξει την πορεία της Proton. Το όνομα αυτού, Λαβρέντης Λαβρεντιάδης, γνωστός και ως Λούα Λούα, από τα αρχικά του. Καμία σχέση με τον παίκτη του Ολυμπιακού. Δεν είναι καθόλου υπερβολή να πούμε πως η πορεία ζωής του Λαβρεντιάδη μοιάζει βγαλμένη από μυθιστόρημα. Η συναρπαστική ζωή του Λούα Λούα. Ο Λαβρέντης Λαβρεντιάδης γεννήθηκε το 1972 στο Ρέντι και μεγάλωσε στην Νίκαια. Ο πατέρας του, Βασίλης, είχε ιδρύσει την εταιρεία Νεοχημική. Ήταν μια σχετικά μικρή εταιρεία, με 24 υπαλλήλους, μέτριο αποτύπωμα και περιορισμένο μέλλον. Όχι όμως για πολύ. Ο Βασίλης Λαβρεντιάδης ήταν αδελφικός φίλος με τον επίσης επιχειρηματία Πέτρο Κυριακίδη. Κρατήστε αυτό το όνομα. Έχει μεγάλη σημασία για μετά. Ο Κυριακίδης είχε γεννηθεί στην Κύπρο. Ήταν ένας μικρομεσαίος εκδότης θεολογικών και εκκλησιαστικών βιβλίων, με την εταιρεία Εκδοτικός Οργανισμός Π. Κυριακίδη. Διέθετε ένα αριθμό από βιβλιοπωλεία Κυριακίδης σε διάφορα σημεία της Αθήνας. Μέσα από τη φιλία των δύο ανδρών έγιναν στενοί φίλοι από παιδιά και οι γη τους, Λαβρέντης και Μιχάλης. Στα 18 του χρόνια, ο Λαβρεντιάδης έχασε ευνηδιαστικά τον πατέρα του. Από εκείνο το σημείο φαίνεται να αναπτύχθηκε μια ιδιαίτερη σχέση ανάμεσα στον Πέτρο Κυριακίδη και τον ορφανό Λαβρέντη. Κάποιοι τον έχουν χαρακτηρίσει και ως τον δεύτερο πατέρα του. Αν και είχε μόλις περάσει το κατόφλι της ενηλικίωσης και πιθανολογούμε και με την καθοδήγηση του Κυριακίδη, ο Λαβρεντιάδης αποφάσισε να αναλάβει το τιμόνι της Νεοχημικής. Λίγους μήνες αργότερα θα νοσήσει από μια σπάνια μορφή καρκίνου του αίματος. Η ασθένειά του θα εξελιχθεί σε χρόνια νεανική ρευματοειδή αρθρίτιδα. Η πρώτη πρόβλεψη των γιατρών ήταν πως δεν θα έφτανε μέχρι τα 26 του χρόνια. Όμως και ο Λαβρέντης και η Νεοχημική όχι μόνο επιβίωσαν, αλλά θριάμβευσαν. Το 2003 η Νεοχημική μπήκε στο χρηματιστήριο Αθηνών. Είχε πλέον μετατραπεί σε εξαγωγική βιομηχανία. Παρασκεύαζε απορρυπαντικά για πολυεθνικούς κολοσσούς, όπως η Henkel, Unilever και Sara Lee. Συνεργαζόταν επίσης με διάφορα σούπερ μάρκετ
για την παραγωγή προϊόντων ιδιωτικής ετικέτας. Παράλληλα, επεκτάθηκε σε Ρουμανία, Πολωνία και Σερβία. Ίσως να μην γνωρίζεις τα ονόματα των Henkel και Unilever. Το πιθανότερο όμως είναι πως γνωρίζεις τα προϊόντα τους. Persil, Skip, Bref, Sif, Om. Για να αναφέρουμε απλά μερικά. Η παγκόσμια αγορά των καθαριστικών και απορρυπαντικών είναι της τάξης των δεκάδων δισεκατομμυρίων δολαρίων. Υπολογίζεται μεταξύ 50 και 75 δισεκατομμυρίων το χρόνο. Και αν πιστεύεις πως θα γνωρίσει μεγαλύτερη ανάπτυξη, ίσως αξίζει να επενδύσεις σε αυτή, σε βιομηχανικούς τιτάνες όπως η Procter & Gamble, Unilever, Henkel και Colgate-Palmolive. Πλέον μπορείς να επενδύσεις σε αυτές τις πολυεθνικές από την άνεση του καναπέ σου με το κινητό σου, μέσω της Freedom24, και θα σου δείξω ακριβώς τον τρόπο. Αρχικά, αν θες να ξεκινήσεις με ένα ωραίο μπόνους, πάτε το δικό μας σύνδεσμο στην περιγραφή ή το πρώτο σχόλιο. Το μόνο που θα χρειαστείς για τη δωρεάν εγγραφή σου είναι η ταυτότητά σου, μία selfie για ταυτοποίηση, ένα λογαριασμό 10 στο όνομά σου και σε λίγα λεπτά είσαι έτοιμος. Η πλατφόρμα της Freedom24 είναι πλήρως εξελληνισμένη και έχει υποστήριξη στα ελληνικά. Επίσης, στην περιγραφή θα βρεις ένα αναλυτικό μας βίντεο, στο οποίο θα δεις όλες τις λειτουργίες και τα μυστικά της πλατφόρμας. Από τον εξυπνότερο τρόπο για να βάλεις χρήματα στο λογαριασμό σου, μέχρι να αγοράσεις όποιο επενδυτικό προϊόν επιθυμείς. Να τονίσω πάντως πως κάθε είδους επένδυσης ενέχει ρίσκο. Μάλιστα, με την προσφορά Welcome μπορείς να έχεις δώρο μέχρι και 20 μετοχές, αξίας 3 μέχρι 800 δολαρίων καθεμία, ανάλογα με το πόσα χρήματα θα βάλεις στο δικό σου λογαριασμό της Freedom24. Δες τους αναλυτικούς όρους και προϋποθέσεις. Τόσο απλό είναι λοιπόν να μπεις στον κόσμο των επενδύσεων και μπορείς να το κάνεις με ένα μοναδικό extra bonus από το δικό μας link στην περιγραφή και το πρώτο σχόλιο. Με αυτούς τους ρυθμούς ανάπτυξης, η μετοχή της νεοχημικής στο χρηματιστήριο ανέβηκε σαν ρουκέτα. Μέχρι το 2006 απασχολούσε 1.300 εργαζόμενους. Είχε αιτήσεις πωλήσεις προφόρων 850 εκατομμύρια ευρώ και καθαρά κέρδη 90 εκατομμύρια το χρόνο. Βέβαια, μην νομίζετε πως αυτή η ανάπτυξη ήταν εύκολη. Ειδικά από τη στιγμή που μιλάμε για μια επιχείρηση με έδρα την Ελλάδα. Όπως έχει αναφέρει ο ίδιος ο Λαβρεντιάδης, το επιχειρηματικό περιβάλλον στην Ελλάδα δεν είναι θετικό. Πρέπει να έχεις πάθος για να ασχοληθείς με τις επιχειρήσεις. Και πως κάθε ημέρα είναι μια περιπέτεια. Ακόμα και αν δεν έχεις δική σου επιχείρηση, εύκολα μπορείς να μαντέψεις τους λόγους. Ασταθές θεσμικό περιβάλλον, ατελείωτη γραφειοκρατία και φυσικά η διαφθορά. Για το θέμα αυτό, ο Λαβρέντης έχει δηλώσει: η διαφθορά αποτελεί μάστιγα που πλήττει ιδιαίτερα τις μικρές επιχειρήσεις, διότι είναι πιο ευάλωτες. Για να προσθέσει ύστερα, όταν μεγαλώνεις δεν μπορεί να σε αγγίξει, γιατί πλέον έχεις επαφές και γνωριμίες. Τονίζει επίσης ότι, ενώ διαφθορά υπάρχει στις περισσότερες χώρες που δραστηριοποιείται, στην Ελλάδα τα κασέ είναι ασύλληπτα. Όπως και να έχει, το 2006 ο Λαβρεντιάδης βραβεύτηκε ως επιχειρηματία της χρονιάς από το Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο Αθηνών. Την ίδια χρονιά πήρε την παγκόσμια διάκριση Entrepreneur of the Year από την Ernst & Young. Το 2007 ο Λαβρέντης αποφασίζει να διαφοροποιηθεί επιχειρηματικά. Συγχωνεύει 4 εταιρείες και δημιουργεί τη φαρμακευτική Αλάπης. Την έβαλε στο χρηματιστήριο και κατάφερε να αντλήσει σχεδόν 800 εκατομμύρια ευρώ. Η ανάπτυξη της Αλάπης ήταν τόσο ραγδαία που μέσα σε λίγους μήνες ήταν μία από τις 20 μεγαλύτερες εταιρείες στο χρηματιστήριο Αθηνών, βάσει της κεφαλαιοποίησης αγοράς. Σε αυτή την εταιρεία, αντιπρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος, τοποθετήθηκε ο δεύτερος πατέρας του, Πέτρος Κυριακίδης. Στο μεταξύ, εκείνο το διάστημα και η οικογένεια Κυριακίδη ανέβαινε σημαντικά επιχειρηματικά. Μέχρι το τέλος του 2008, ο Πέτρος Κυριακίδης είχε εξαγοράσει την Ακρίτας, μία μεγάλη εκδοτική εταιρεία εκκλησιαστικών βιβλίων. Είχε επίσης δημιουργήσει 2 μεγάλα βιβλιοπωλεία παύλα πολιτιστικούς χώρους σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Παράλληλα, είχε ανοίξει αλυσίδα καταστημάτων βιολογικών ειδών με την επωνυμία Βιολογικά Κυριακίδης και διέθετε το εστιατόριο Bio Bar Resto με βιολογικά τρόφιμα στην Οδό Ακαδημίας. Επιπλέον, ο Κυριακίδης είχε δημιουργήσει ένα κέντρο ελευθέρων σπουδών στην Αργυρούπολη με την επωνυμία Universal Studies of Health and Business. Εκεί διδάσκονταν ρεφλεξολογία, βελονισμός, ηλεκτροβελονισμός χωρίς βελόνες, φυσικοπαθητική και άλλες εναλλακτικές μέθοδοι.
Ίσως σου φαίνεται περίεργο ένας άνθρωπος που είναι διευθύνων σύμβουλος σε μεγάλη φαρμακοβιομηχανία να έχει ταυτόχρονα και κέντρο ελευθέρων σπουδών στο χώρο των εναλλακτικών θεραπείων. Όπως θα δούμε αργότερα, αυτή δεν θα είναι η μοναδική αντίφαση στην επιχειρηματική ζωή του Κυριακίδη. Τέλος, ο Πέτρος Κυριακίδης είχε στενές σχέσεις με την Εκκλησία της Ελλάδας, τα Πατριαρχία Αλεξανδρίας, Ιεροσολύμου και Κωνσταντινούπολης, την Αρχιεπισκοπή της Κύπρου, αλλά και με μονές του Αγίου Όρους. Μάλιστα, Κυριακίδης και Λαβρεντιάδης βοήθησαν οικονομικά για να δημιουργηθεί η ΜΚΟ Αποστολή της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Για αυτή τους την υποστήριξη, ο Αρχιεπίσκοπος Ιερώνυμος τίμησε και τους δύο άντρες με το μετάλλιο του Αγίου Διονυσίου. Πρόκειται για την υψηλότερη τιμητική διάκριση της Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Το 2008 ο Λαβρέντης έκανε ένα μεγάλο βήμα. Πούλησε σχεδόν τα 3/4 της νεοχημικής στο αμερικανικό Carlyle Group. Το τίμημα ήταν σχεδόν 3/4 του δισεκατομμυρίου ευρώ. Το μερίδιο του Λαβρεντιάδη, το 20% της εταιρείας, το αποφέρει προσωπικά σχεδόν 140 εκατομμύρια ευρώ. Και όλα αυτά σε ηλικία 36 ετών. Παρότι είχε χρήματα, πιθανότατα για 20 ζωές, ο Λαβρέντης μάλλον δεν ήταν έτοιμος ακόμα να βγει στη σύνταξη, ενώ δεν είχε κλείσει καν τα 40 του. Το 2009 ήταν μία εξαιρετικά πολύ άσχολη χρονιά για τον ίδιο και τις επιχειρήσεις του. Αρχικά, μέσα στο καλοκαίρι, ίδρυσε το επενδυτικό fund Lambda Partners. Μην τον μπερδεύετε με τη λάμδα των Λάτσιδων. Απλά έτυχε να έχουν και οι δύο λάμδα στο επώνυμό τους. Μέσω της Lambda Partners, ο Λαβρεντιάδης έκανε μια δεύτερη σημαντική αύξηση μετοχικού κεφαλαίου στην Αλάπης, που υπολογιζόταν πως θα έφερνε άλλα 450 εκατομμύρια ευρώ από το χρηματιστήριο. Την ίδια χρονιά, η Αλάπης εξαγόρασε τη φαρμακοβιομηχανία Γερολυμάτος. Εντός της διετίας 2007 με 2009, η Αλάπης είχε εξαγοράσει 19 φαρμακευτικές εταιρείες. Κατάφερε να γίνει η μεγαλύτερη φαρμακοβιομηχανία στην Ελλάδα. Συνολικά, σε όλες τις επιχειρήσεις συμφερόντων του Λαβρέντη εργάζονταν 35.000 υπάλληλοι. Το Νοέμβριο του 2009, ο Λαβρεντιάδης έδωσε 25 εκατομμύρια ευρώ για ένα κομμάτι του Ολυμπιακού. Με αυτά τα χρήματα απέκτησε σχεδόν το 10% της ΠΑΕ, το 50% της Καραϊσκάκης ΑΕ που εκμεταλλεύεται το γήπεδο και το 10% της Θρύλος ΑΕ. Μάλιστα, εκείνη την περίοδο ο Λαβρέντης θεωρούταν ως ο επικρατέστερος διάδοχος του Σωκράτη Κόκαλη στον Ολυμπιακό. Ύστερα βέβαια εμφανίστηκε ο Βαγγέλης Μαρινάκης. And the rest is history. Επίσης το 2009 ο Λαβρεντιάδης μέσω της εταιρείας του Ελληνικά Λιπάσματα και Χημικά ΕΛΘΕ αγόρασε από την Εμπορική Τράπεζα τη βιομηχανία φωσφορικών λιπασμάτων. Το τίμημα ήταν σχεδόν 86 εκατομμύρια ευρώ. Η εν λόγω βιομηχανία είχε ζημιές σχεδόν 109 εκατομμυρίων. Το σχέδιο ήταν συγχώνευση με την Αλάπης και Υπερόμιλος, που θα έπιανε από γεωργία μέχρι ενέργεια. Η συγχώνευση δεν προχώρησε. Η Lambda Partners προσπάθησε αργότερα με την εξαγορά της Fashion Box να βάλει τη βιομηχανία φωσφορικών λιπασμάτων στο χρηματιστήριο Αθηνών. Και αυτό απέτυχε. Τελικά, η βιομηχανία μεταβιβάστηκε το 2011 στο συνεργάτη του Λαβρέντη, Γιώργο Κυριακίδη. Είναι ο δεύτερος γιος του Πέτρου Κυριακίδη και αδερφός του Μιχάλη. Στα τέλη του 2009, ο Λαβρεντιάδης στρέφει την προσοχή του προς την Proton Bank. Αγοράζει από την Πειραιώς τις μετοχές της Proton και γίνεται ο βασικός μέτοχος της μικρής τράπεζας. Θα αναλύσουμε στην επόμενη ενότητα του βίντεο τι ακριβώς συνέβη όσο βρισκόταν στην ηγεσία της Proton και πώς η τράπεζα οδηγήθηκε στην καταστροφή. Όπως και να έχει, από εκείνο το σημείο η ήδη εντυπωσιακή επιτυχία του Λαβρεντιάδη αλλά και του Κυριακίδη αλλάζει επίπεδο. Στις αρχές του 2010 και στον απόϊχο της παγκόσμιας χρηματοπιστωτικής κρίσης, η Carlyle πουλάει το μερίδιό της στην νεοχημική. Πού το πουλάει? Στο fund Lambda Partners του Λαβρεντιάδη. Μάλιστα, πιθανότητα λόγω της κρίσης, το τίμημα είναι απελπιστικά χαμηλότερο από την τιμή αγοράς. 84 εκατομμύρια ευρώ για μια εταιρεία που είχαν αγοράσει για 750 εκατομμύρια. Ουσιαστικά, ο Λαβρέντης ξαναγόρασε την ίδια την εταιρεία κοψοχρονιά. Επίσης, σε αυτή τη συναλλαγή,
υπήρχε όρος με τις τράπεζες για κούρεμα 20% στα δάνεια που είχε πάρει η εταιρεία υπό την διοίκηση των Αμερικανών. Τελικά, οι τράπεζες βγήκαν χαμένες και ο Λαβρεντιάδης πολύ κερδισμένος. Πλέον, Λαβρέντης και Πέτρος Κυριακίδης είναι έτοιμοι να σαρώσουν στον χώρο των media. Μέσω της εταιρείας ΝΕΠ Συμμετοχές άρχισαν να αγοράζουν μικρότερα ή μεγαλύτερα ποσοστά σε εταιρείες στον χώρο των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Μεγάλο μέρος αυτών των επενδύσεων συνδέονται άμεσα ή έμεσα με χρηματοδότηση από την Proton Bank. Για να μην σας κουράζω με τα ποσοστά, θα τα δείτε επί της οθόνης. Λίγο πολύ περιλάμβαναν όλους τους ισχυρούς των media. Μπόμπολα, Λαμπράκη, Αλαφούζο, Τεγόπουλο, Λιβάνη, Κόκαλη, Βαρδινογιάννη. Θα σταθώ μόνο στην εξαγορά του 100% της εφημερίδας Espresso και το αντίστοιχο site. Τώρα, το πώς ένας βαθιά θρησκευόμενος εκδότης, όπως ο Κυριακίδης, μπόρεσε να δικαιολογήσει τον εαυτό του να είναι ιδιοκτήτης αυτής της εφημερίδας, μόνο εκείνος το ξέρει. Οι αντιφάσεις που λέγαμε. Μέχρι το τέλος του 2010, ο Λαβρεντιάδης ελέγχει βιομηχανία, φαρμακοβιομηχανία, media και έχει μόλις εισέλθει και στο τραπεζικό τομέα. Μεγέθη τεράστια, μόχλευση ανάλογη, ταχύτητα εντυπωσιακή. Στα χαρτιά, ένα success story. Στην πράξη, μία υπερφόρτωση χωρίς φρένα. Πάμε να δούμε τώρα τι ακριβώς συνέβη στην Proton Bank υπό την ηγεσία του. Η εξαγορά της Proton Bank. Το Δεκέμβριο του 2009, ο Λαβρέντης απέκτησε σχεδόν το 1/3 των μετοχών της Proton Bank από την Τράπεζα Πειραιώς. Αυτό τον έκανε τον πλειοψηφόν μέτοχο. Το συνολικό τίμημα ήταν περίπου 70 εκατομμύρια ευρώ. Ήταν 85% περισσότερα από την τρέχουσα τιμή της μετοχής. Όμως η εξαγορά δεν ολοκληρώθηκε άμεσα. Για περίπου 4 μήνες, η Τράπεζα της Ελλάδος αξιολόγησε τα επαγγελματικά, χρηματοοικονομικά και ιδεοντολογικά προσόντα του Λαβρεντιάδη. Τελικά, επιτράπηκε η μεταβίβαση των μετοχών και να αναλάβει τον έλεγχο της τράπεζας. Ο Λαβρέντης πήρε τη θέση του Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου. Φρόντισε να τοποθετήσει στο Συμβούλιο άτομα δικής του εμπιστοσύνης σε βασικές θέσεις. Ανάμεσα σε αυτούς ήταν ο πρώην πρέσβης των ΗΠΑ στην Αθήνα, Ντάνιελ Σπέκχαρτ, τον οποίο διόρισε ως εκτελεστικό πρόεδρο. Μία πρωτοτυπική τραπεζική διοίκηση. Ο ίδιος ο Λαβρεντιάδης υποβιβάστηκε σε μη εκτελεστικό πρόεδρο, πιθανώς για συμμόρφωση με τις οδηγίες της Τράπεζας της Ελλάδος, για την αποφυγή συγκέντρωσης εξουσίας σε ένα πρόσωπο. Σύμφωνα με το περιβάλλον του, ο Λαβρέντης μιλούσε ανοιχτά για την ανάγκη αναδιάρθρωσης της Proton Bank. Υποστήριζε ότι η τράπεζα είχε συσσωρευμένα οργανικά ζητήματα, ότι θα μπορούσε να μετατραπεί σε επενδυτικό εργαλείο χρηματοδότησης βασικών κλάδων της οικονομίας, ιδιαίτερα μέσω του φαν του Lambda Partners. Ο προσωπικός χαρακτήρας της Proton. Ήδη από το 2010, τον πρώτο χρόνο της διοίκησης Λαβρεντιάδη, η Τράπεζα της Ελλάδος είχε αρχίσει να εντοπίζει ανησυχητικά σημάδια στον τρόπο λειτουργίας της Proton Bank. Οι εσωτερικοί ελεγκτικοί μηχανισμοί της Proton παρουσίαζαν σοβαρές αδυναμίες. Οι επιτροπές πιστοδοτήσεων λειτουργούσαν χωρίς αυτονομία. Η εκταμείευση δανείων προς εταιρείες συνδεδεμένες με τον Λαβρέντη Λαβρεντιάδη αυξάνονταν με ρυθμό ασυνήθιστα γρήγορο σε σύγκριση με τα κεφάλαια της ίδιας της Proton. Βλέποντας αυτά, η Κεντρική Τράπεζα έθεσε την Proton σε καθεστώς ενισχυμένης εποπτείας. Αυτό προέβλεπε συνεχή παρακολούθηση, περιορισμού στη διοίκηση, τριμηνιαία κεφαλαιακή επάρκεια και επιτόπιους ελέγχους από ειδικά κλιμάκια. Επιπλέον, έστειλε επανειλημμένα επιστολές προειδοποίησης προς το Διοικητικό Συμβούλιο της Proton. Η Τράπεζα της Ελλάδος ζήτησε ενίσχυση της διοίκησης με πρόσωπα που δεν είχαν σχέση με το βασικό μέτοχο. Ζήτησε επίσης αύξηση προβλέψεων και δραστική μείωση των χρηματοδοτήσεων προς συνδεδεμένες εταιρείες. Τα αιτήματα αυτά αγνοήθηκαν ή καθυστέρησαν συστηματικά. Παρόλες τις αυστηρές επισημάνσεις, η Κεντρική Τράπεζα διαπίστωσε πως μεγάλο ποσοστό των επιχειρηματικών χορηγήσεων της Proton κατευθυνόταν σε νομικά πρόσωπα που είχαν προφανή σχέση με την Αλάπης, την ΕΠ ή άλλες δομές συμφερόντων Λαβρεντιάδη. Αυτό χωρίς επαρκείς εξασφαλίσεις και χωρίς διάκριση των λειτουργιών εποπτείας, δανεισμού και ελέγχου στο εσωτερικό της τράπεζας. Σύμφωνα με μετέπειτα έλεγχο της Τράπεζας της Ελλάδος, από την πρόσληψη του μεριδίου το 2009
Έως το Μάρτιο του 2011, τα χορηγούμενα δάνεια υπολογίζονται ότι έφτασαν έως και 854 εκατομμύρια ευρώ. Το ποσό αυτό κατέληξε να καλύπτει πάνω από 40% του συνολικού δανειακού χαρτοφυλακίου της Proton. Ενδεικτικές περιπτώσεις. Εκταμιεύτηκε δάνειο 54 εκατομμυρίων ευρώ για την εταιρεία Fineglino Trading Limited, που είχε συσταθεί πρόσφατα. Τελικά, ομολογίες μεταφέρθηκαν σε προσωπικό λογαριασμό του ιδιοκτήτη. Οι ελεγκτές της Τράπεζας της Ελλάδος χαρακτήρισαν τη συναλλαγή παράνομη, δεδομένου ότι ο Λαβρέντης ήταν κύριος μέτοχος και των δύο οντοτήτων. Επίσης, εκταμιεύτηκαν συνολικά δάνεια άνω των 500 εκατομμυρίων ευρώ προς έργα spin-off της Αλάπης, δηλαδή θυγατρικές που πουλήθηκαν σε γνωστούς του Λαβρεντιάδη. Τα χρήματα αυτά φέρεται πως δόθηκαν με ελάχιστες εγγύησεις και με προφανή χρηματοδότηση από την ίδια την Proton. Η αρχή της κατάρρευσης. Στο πρώτο τρίμηνο του 2011, ο Λαβρέντης πούλησε περίπου 3 εκατομμύρια μετοχές της Proton. Αυτό μείωσε το ποσοστό του σε περίπου 20%. Η αλλαγή αυτή συνέπεσε με τη σταδιακή αποκάλυψη των πρώτων οικονομικών κινδύνων στον τραπεζικό τομέα και την έντονη πίεση από την Κεντρική Τράπεζα. Παράλληλα, ο ισολογισμός της Proton εμφάνιζε τεχνητά θετική εικόνα μέσω εσωτερικών μεταβιβάσεων κεφαλαίων και τιτλοποιήσεων. Τον Οκτώβριο του 2011, ο κόμπος έφτασε στο χτένι. Σύμφωνα με ανεξάρτητα πορίσματα, η Proton δεν μπορούσε να καλύψει τα κεφαλαιακά της κενά. Επιπλέον, δεν φαίνονταν διατεθειμένη να συμμορφωθεί με τις υποπτικές υποχρεώσεις. Η Τράπεζα της Ελλάδος, σε συνεργασία με το Υπουργείο Οικονομικών, έλαβε απόφαση για ανάκληση της άδειας λειτουργίας και έναρξη ειδικής εκαθάρισης της τράπεζας. Με την ανάκληση της άδειας, οι μετοχές της Proton μηδενίστηκαν. Ειδικά οι μικρομέτοχοι έχασαν ό,τι χρήματα είχαν επενδύσει σε αυτή χωρίς αποζημίωση. Την ίδια ημέρα, ιδρύθηκε με πράξη νομοθετικού περιεχομένου η νέα Proton Bank. Σε εκείνη μεταφέρθηκαν τα καθαρά στοιχεία του ισολογισμού, οι καταθέσεις, τα υγιή δάνεια και η περιουσία χωρίς επιβαρύνσεις. Η νέα Proton Bank χρηματοδοτήθηκε με κρατικά κεφάλαια από το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας. Η παλαιά Proton Bank οδηγήθηκε σε καθεστώς εκαθάρισης εν λειτουργία. Η διαδικασία αυτή ανατέθηκε σε ερκωτούς λογιστές υπό την εποπτεία του δημοσίου. Με μία φράση, η Proton κρατικοποιήθηκε. Στόχος ήταν η ικανοποίηση των πιστωτών, κυρίως του δημοσίου, και η ενίσχυση της εμπιστοσύνης στο τραπεζικό σύστημα εν μέσω ευρύτερης δημοσιονομικής κρίσης. Η απόφαση αυτή, από τεχνικής άποψης, ήταν σύνομη και αναγκαία. Εν τούτης, θεωρήθηκε από πολλούς ως η πρώτη ουσιαστική περίπτωση όπου αποδομήθηκε πλήρως ένα τραπεζικό σχήμα εξαιτίας εσωτερικής διαπλοκής συμφερόντων και συστημικής αποτυχίας στη διαχείριση κινδύνου. Για πρώτη φορά μετά τη μεταπολίτευση, βασικός μέτοχος τράπεζας βρέθηκε υποκατηγορία για υπεξαίρεση μέσω πιστοδοτήσεων. Η Τράπεζα της Ελλάδος λειτουργήσε ως ρυθμιστικός πυλώνας αποτροπής της κατάρρευσης. Η παλαιά Proton Bank διατηρήθηκε σε καθάριση μέχρι το 2013, οπότε και ολοκληρώθηκε η απογραφή των στοιχείων της. Την ίδια χρονιά, στο πλαίσιο της αναδιάρθρωσης του τραπεζικού τομέα, αποφασίστηκε η απορρόφηση της νέας Proton Bank από μεγαλύτερη τράπεζα. Τελικά, πέρασε στον όμιλο της Eurobank. Οι άμεσες ζημιές για το δημόσιο και το τραπεζικό σύστημα ξεπέρασαν τα 700 εκατομμύρια ευρώ. Μεγάλο μέρος αυτών επιβάρυνε τελικά το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας. Όμως, το συνολικό κόστος για τους φορολογούμενους, που περιλάμβανε και τη διάσωση των καταθέσεων, ξεπέρασε στο 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Το ερώτημα είναι, ποιος ή ποιοι θα πλήρωναν για αυτό με την ελευθερία τους? Το πόρισμα της ελληνικής δικαιοσύνης. Η κατάρρευση της Proton Bank δεν αποτέλεσε μόνο οικονομικό σκάνδαλο. Ήταν μία από τις μεγαλύτερες ποινικές υποθέσεις στον ελληνικό τραπεζικό χώρο της τελευταίας 20ετίας. Στις 13 Δεκεμβρίου του 2012, η ανακρίτρια Ιωάννα Χατζάκη και η εισαγγελέας Γεωργία Τσατάνη εξέδωσαν εντάλματα σύλληψης για την υπόθεση. Τα εντάλματα αφορούσαν τον Λαβρέντη Λαβρεντιάδη, τον Πέτρο Κυριακίδη και άλλους συνεργάτες τους. Μεταξύ αυτών, μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Proton Bank και στελέχη της Πιστοδοτικής Επιτροπής. Συνολικά κατηγορήθηκαν πάνω από 40 άτομα.
Ορισμένοι από αυτούς με βαριές κακουργηματικές κατηγορίες. Απάτη κατά εξακολούθηση και κατά συναυτουργία σε βάρος του δημοσίου. Απιστία από κοινού και κατά εξακολούθηση. Νομιμοποίηση εσόδων από εγκληματική δραστηριότητα. Δηλαδή, ξέπλυμα μαύρου χρήματος. Σύσταση και διεύθυνση εγκληματικής οργάνωσης. Η πολύκροτη δίκη της υπόθεσης Proton Bank ξεκίνησε το 2015, ενώπιον του Τριμελούς Εφετείου Κακουργημάτων Αθηνών. Όμως, ο όγκος της δικογραφίας και ο αριθμός των εμπλεκομένων καθυστέρησαν σημαντικά τη διαδικασία. Επιπλέον, κατά τη διάρκεια της δίκης, μεσολάβησαν και διακοπές ή αναβολές. Μεταξύ άλλων και λόγω της πανδημίας το 2020. Τελικά, η απόφαση του πρωτοβάθμιου δικαστηρίου εκδόθηκε στις αρχές του 2021, σχεδόν 10 χρόνια μετά τα γεγονότα. Στις 18 Ιανουαρίου 2021, το Τριμελές Εφετείο Κακουργημάτων ανακοίνωσε την τιμιγορία του. Η ευλαία της υπόθεσης σε πρώτο βαθμό έπεσε με 9 καταδίκες και πλήρη αθώωση για 34 κατηγορούμενους. Μεταξύ των απαλλαχθέντων συγκαταλέγονταν πολλοί από τους επιχειρηματίες ή συνεργάτες που φέρονταν να έχουν πάρει δάνεια από την Proton. Στους 34 περιλαμβανόταν και ο Πέτρος Κυριακίδης, που είχε φύγει στο εξωτερικό υπό αδιευκρίνιστες συνθήκες. Πολλά δημοσιεύματα, τουλάχιστον μέχρι το 2022, τον χαρακτήριζαν ως φυγόδικο. Ένα από αυτά τον έβαζε στην ίδια λίστα μαζί με τον Κοσκοτά. Αν ήσουν ήδη συνδρομητής στο κανάλι μας, πιθανώς να έχεις δει το βίντεο μας για το σκάνδαλο Κοσκοτά, ο οποίος Κοσκοτάς, κάνοντας μετατροπή σε σημερινά χρήματα και λαμβάνοντας υπόψη τον πληθωρισμό, φέρεται να έκλεψε πάνω από μισό δισεκατομμύριο ευρώ. Αν δεν είσαι συνδρομητής, τι έγινε? Τσίμπησες δάνεια από την Proton? Πάτα τώρα την εγγραφή και ενεργοποιείς την καμπάνα για να λαμβάνεις ειδοποίηση για κάθε νέο βίντεο που ανεβάζουμε. Και αν θες να βλέπεις τα βίντεό μας πρώτος από όλους, μπορείς να γίνεις μέλος στο κανάλι μας. Από μόλις 2 ευρώ το μήνα. Και θα έχεις και πρόσβαση στο αποκλειστικό Discord του καναλιού. Μόνο για μέλη. Όπως και να έχει, οι δικαστές έκριναν ότι δεν στοιχειοθετήθηκε ποινική ευθύνη για αυτά τα 34 πρόσωπα ή ότι δεν υπήρχαν αρκετές αποδείξεις εναντίον τους. Πρωτοδίκως, ο Λαβρέντης Λαβρεντιάδης κρίθηκε ένοχος για ένα πλημεληματικού τύπου αδίκημα. Ηθική αυτουργία σε απιστία. Αυτό σημαίνει ότι το δικαστήριο τον έκρινε υπέτειο ότι παρέσυρε ή παρότρινε άλλους να διαπράξουν απιστία σε βάρος της Proton Bank. Του επιβλήθηκε ποινή κάθριξης 6 ετών, με ανασταλτικό χαρακτήρα μέχρι την εκδίκαση της έφεσης. Να σημειωθεί πως ο Λαβρεντιάδης είχε προφυλακιστεί επί 18 μήνες πριν την πρωτοβάθμια εκδίκαση της υπόθεσης. Είχε αποφυλακιστεί με περιοριστικούς όρους για λόγους υγείας ήδη από τα μέσα του 2014. 18 μήνες προσωρινής κράτησης είναι το μέγιστο όριο που προβλέπει ο νόμος για κατηγορούμενους για κακουργήματα. Από τους υπόλοιπους κατηγορούμενους, 8 άτομα, 2 νομικοί συνεργάτες και 6 τραπεζικά στελέχη καταδικάστηκαν για το βασικό αδίκημα της απιστίας. Η απιστία αφορούσε την παράνομη έγκριση και χορήγηση των δανείων χωρίς εγγύησης, που ζημίωσε την τράπεζα. Σε αυτούς επιβλήθηκαν ποινές κάθριξης 5 ή 6 ετών, ανάλογα με τη συμμετοχή του καθενός. Επίσης, με ανασταλτικό αποτέλεσμα μέχρι την έφεση. Σε κάθε περίπτωση, ήδη πρωτοδικώς κατέρευσαν όλες τις σοβαρότερες κατηγορίες περί εγκληματικής οργάνωσης, υπεξαίρεσης και ξεπλήματος χρήματος. Όπως ήταν αναμενόμενο, και οι 9 καταδικαστέντες άσκησαν έφεση. Η εκδίκαση σε δεύτερο βαθμό ολοκληρώθηκε το 2024. Το πενταμελές Εφετείο Κακουργημάτων, το Μάιο εκείνης της χρονιάς, αθώωσε ομόφωνα το Λαβρέντη Λαβρεντιάδη για την υπόθεση των επισφαλών δανείων της Proton Bank. Δηλαδή, αθωώθηκε οριστικά και αμετάκλητα για το αδίκημα της ηθικής αυτουργίας σε απιστία, το μοναδικό που του είχε αποδοθεί πρωτοδίκως. Η ομόφωνη εθωωτική απόφαση σήμανε το οριστικό κλείσιμο του κύκλου των διώξεων κατά του Λαβρεντιάδη. Ήταν η τελευταία εκκρεμότητα που είχε με τη δικαιοσύνη. Στο μεταξύ, είχαν περατωθεί και άλλες υποθέσεις του, στις οποίες είχε επίσης ανακηρυχθεί αθώος. Ομοίως και οι υπόλοιποι 8 κατηγορούμενοι αθώωθηκαν οριστικά και αμετάκλητα σε δεύτερο βαθμό. Κανείς δεν μπήκε στη φυλακή. Η απόφαση του εφετείου για την Proton ήταν αποτέλεσμα αμφιβολιών ως προς την ύπαρξη δόλου και συνεννόησης. Επίσης, πιθανώς συνέβαλαν σε αυτήν και νομοθετικές εξελίξεις που είχαν μεσολαβήσει, όπως οι αλλαγές του 2019 στον ποινικό κώδικα περί ευνοϊκότερης μεταχείρισης σε οικονομικά εγκλήματα.
Με αυτόν τον τρόπο, σχεδόν 13 χρόνια μετά, η υπόθεση της Proton έκλεισε οριστικά. Το μόνο που έμεινε ήταν η ζημιά για τους φορολογούμενους, που ξεπέρασε το 1 δις ευρώ, καθώς και για τους μικροεπενδυτές της Proton, που οι μετοχές τους μηδενίστηκαν και δεν πήραν καμία αποζημίωση. Εν τέλει, για αυτή την τραπεζική κατάρρευση και για την απώλεια εκατοντάδων εκατομμυρίων ευρώ από τους Έλληνες φορολογούμενους, όσον αφορά την ελληνική δικαιοσύνη, κανείς δεν φέρει ευθύνη. Για το αν απέτυχε η δικαιοσύνη να βρει τους ανθρώπους που έπρεπε πραγματικά να κατηγορηθούν ή για το αν έγιναν λάθη και παραλήψεις στο χειρισμό της υπόθεσης όπως εξελίχθηκε, αυτό θα το αφήσουμε σαν άσκηση για το θεατή. Όπως και να έχει, κάνε τη δωρεάν εγγραφή σου στη Freedom 24 από το link μας στην περιγραφή και το πρώτο σχόλιο, για να ξεκινήσεις να επενδύεις με ένα ωραίο μπόνους.